Το 3 Serum Super Tint Skin Idol. Γιατί τόσα ονόματα, δεν κατάλαβα, δεν ξέρω. Το είδα το Serum, το οποίο είναι, τι να πω ρε παιδιά, εικόνισμα. Το οποίο, εντάξει, κοιτάξτε τώρα. Είναι πολύ μικρό. Έκπτωση φυσικά, έτσι. Έδωσα 40 ευρώ. Κοίτα εδώ. Λοιπόν, τέλος πάντων, είναι το Liquid Blush. 3,5 ευρώ. Πάμε να χτενίσουμε αυτό το φανταστικό φρύδι. Και να το χτενίσω δεν λέει και τίποτα. Τέλος πάντων, αυτό είναι. Εγώ τώρα έβαλα πάρα πολύ, έτσι είναι. Κατέβω λίγο στο χέρι μου, λίγο χαλεγίνα. Πήρα αυτή εδώ της Dior. Αυτή εδώ δεν ξέρω τι θα την κάνω. Τώρα θυμήθηκα γιατί δεν το βάζω ποτέ. Γιατί άμα περάσει λίγο ώρα άρχισε και σπάει λιγάκι. Θέλει δηλαδή ανανέωση. Δεν μπορείς να είσαι όλη την ώρα έτσι. Δεν έχω λόγια. 4,99 η μία. Φοβερό. Φοβερό. Ένα highlighter. Οκ. Βέβαια ο Αρμάνι μας απογοήτευσε τελείως. Πραγματικά δεν μου άρεσε καθόλου. Δεν το είχα πληρώσει και 32 ευρώ. Εντάξει. Δεν είναι άρωμα ρε παιδιά και στη Lancome. Είναι serum. Θα το ξανάπαιρνα? Όχι, δεν θα το ξανάπαιρνα. Εγώ τώρα έχω κολλήσει με αυτό εδώ. Κάτσε γιατί σκοτώθηκα.